πάση. Έλα, καλημέρα. Κεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι. Πέφτει ο γιος. Γίνον Κύριε το σου και παύλα ημών. 5 χρόνια που ήρθες. Πάτα, Κώστα, τώρα σιγά σιγά. Πάτησες? Ναι, κόκκινο. Εντάξει. Και καταρχήν μας του Αγίου Συνέτες του Ιησού του μεταξιώστε και να λέμε και γενέστε την θυσία σιγά η Αγιασμός των πλουτών και των σωμάτων ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων.